Εγώ έχω δύο έκτακτα θέματα. Έχει βάλει ο Δήμαρχος το ψήφισμα για το... Ένα προχωράτε. Διαβάστε το πρώτο έκτακτο. Όχι, θα βάλουμε πρώτο το ψήφισμα. Αυτό που διάβασε ο Δήμαρχος. Αρχή να μπούμε στο θέμα. Λοιπόν, ασχολιόμαστε με το πρώτο θέμα για το ψήφισμα του Δημάρχου. Πρώτο Δήμαρχο. Καθυστέρησε να μην, γιατί έχει τελειώσει η διαβούλευση όμως, έτσι κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε. Εγκρίνω. Ποιος σου λέει. Κύριε Δήμαρχος. Είμαστε ο μόνος Δήμος που έλαβε μέρος στη διαβούλευση. Όχι ότι το θέμα δεν απασχολεί πολλούς Δήμους, αλλά είπαμε, ο Αύγουστος δεν βοηθάει σε αυτά. Τώρα μιλάμε για μια αντίδραση πολιτική. Και βέβαια πρέπει να κλιμακώσουμε και με άλλους Δήμους, όπως αναφέρθηκε από προεδρείς και συναδέλφους. Για να μην απασχολούμε το ότι έχουμε ήδη καθυστερήσει, στο ψήφισμα εγώ ζητώ να διαμορφωθεί βάση της θέσης του Δήμου που ανέφερα στην αρχή της συνεδρίασης σε συνδυασμό με την ανακοίνωση της ΚΕΔ. Θα διαμορφώσουμε αύριο ένα κείμενο, αρκεί να υπάρχει βέβαια συνένεση. Αν τώρα θέλουμε οι συνάδελφοι να το ψηρίσουμε και να αρχίσουμε να το πάμε λέξη-λέξη, θα καθυστερήσουμε. Ήθελα να παρατηρήσω, κύριε Δήμαρχε, ότι εκείνο το κομμάτι που αφορά τους υπαλλήλους που θα παίρνουν αποφάσεις, χωρίς να διαφωνώ στην ουσία, θα έπρεπε να το ξαναδείτε. Είναι πάρα πολύ απαξιωτικό για οποιονδήποτε υπάλληλο είναι σε αυτή τη θέση και του ανατίθεται αυτό κεντρικά, γιατί δεν το αναθέτετε εσείς, ούτε το παίρνει μόνο. Θα ήθελα να ξαναδείτε αυτή την παράγραφο, γιατί έχω αντιρρήσεις για τις εκφράσεις, έτσι όπως το τοποθετείτε. Ναι, εντάξει, έχουμε καταγραφεί παρακαλώ αυτή η αναφορά να γίνει πιο ήπια. Ωστόσο η ουσία είναι ότι επαφείται σε έναν άνθρωπο η αδειοδότηση. Αυτό το κατακρίνουμε. Το κατακρίνουμε αυτό. Το κατακρίνουμε ως προς αυτόν που το αναθέτει, όχι ως προς τον υπάλληλο. Αν το διαβάσετε λοιπόν θα δείτε ότι υπάρχει απαξίωση για τον υπάλληλο. Ναι, συμφωνώ. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Εγκρίνουμε το κατεπήγον. Όχι επίσης. Εγκρίνεται το κατεπήγον. Εγκρίνεται ομόφωνα. Επί της ουσίας. Κύριος Βάσος. Παρόλο που έχουμε στην πόλη μας, κύριε Δήμαρχε, Συνεχίστε, κύριε Βάσο. Συνεχίστε. να ρωτήσω τον Δήμαρχο. Τώρα τι να κάνω. Έχουμε φόρεξη. Κύριε Δήμαρχε. Παρόλο που έχουμε στην πόλη μας παραδοσιακό τμήμα που έχει δικό του διάταγμα, παρόλο που έχουμε γενικό πολεοδομικό, μπορεί να ισχύει αυτός ο νόμος και στους δήμους που έχουν παραδοσιακό. Δηλαδή, εμείς έχουμε ένα αντίστοιχο διάταγμα σαν την πλάκα. Δεν εξαιρεί τους δήμους με τα παραδοσιακά διατάγματα. Λέει κύριε Βάσο να λαμβάνονται υπόψη. Αυτό λέει. Δεν είναι διατύπωση που μας διασφαλίζει και βέβαια για την Κηφισιά είναι έτσι όπως τα λέτε. Τι θα γίνει όμως, για το παραδοσιακό μάλλον της Κηφισιάς, τι θα γίνει με την υπόλοιπη περιφέρεια του Δήμου, επικράτεια του Δήμου. Και ακούστε, σας θυμίζω και την άλλη διάταξη που λέει ότι αν σε 10 μέρες δεν αποφανθεί ο υπάλληλος, ο διευθυντής εν προκειμένου, θεωρείται ότι εδόθη άδεια. Αυτό πια. Και γιατί δεν το συνδέσατε αυτό που φαίνεται έκτακτο, μια και υπάρχει το 3 θέμα που είναι έκδοση κανονιστικής απόφασης για τον προσδιορισμό ειδικότερων όρων και προϋποθέσεων για την ίδρυση κτλ. Δηλαδή, είναι κάτι διαφορετικό ή είναι κάτι το παρόμοιο? Γιατί εγώ πιστεύω ότι έπρεπε να συνδεθεί με το 3 θέμα και να πάρουμε γενικά μια απόφαση. Αυτό έχουμε και θέμα το 3ο θέμα στο Συμβούλιο μας, για να είμαστε πιο καλυμμένοι. Δεν έχω αντίρρηση, θα το ψηφίσω, αλλά νομίζω ότι ο χαρτοπόλεμος δεν φέρνει αποτελέσματα. Εν πάση περιπτώσει. Πέστε μου, απαντήστε μου, γιατί δεν το συνδέσαμε με το ίδιο. Συμπτωματικά συνδέεται. Αναγκαστικά πια συνδέεται. Αναγκαστικά συνδέεται. Και μας υποχρεώνει να θωρακίσουμε
όσο μπορούμε βέβαια, τους κινδύνους αυτούς που πλέον συσσωρεύονται με μια κανονιστική απόφαση. Μάλιστα, το νομοσχέδιο λέει ότι πριν αποφανθεί η υπηρεσία δόμησης πρέπει να λάβει υπόψη της η κανονιστική απόφαση. Και μάλιστα κανονιστική απόφαση η οποία θα προηγείται των αιτήσεων που θα κατατεθούν. Ένας λόγος παραπάνω, λοιπόν, κύριε συνάδελφε, να επισπευθεί αυτή η κανονιστική και να ψηφιστεί. Γιατί αν μας πνίξουν οι αιτήσεις και η κανονιστική δεν έχει προηγηθεί, δεν θα υπάρχει αυτή η ανάσχεση. Θα μιλήσουμε στο 3 θέμα. Για να απαντήσω πάνω σε αυτά που λέτε, ή θα τα συνδέσουμε, κύριε Πρόεδρε, και το πρώτο και το έκτακτο με το 3, να φέρουμε το 3 στο έκτακτο ή να πάμε το έκτακτο στο 3. Γιατί... Δεν πάμε ένα ψήφισμα για το ένα και το άλλο θα γίνει... Ναι, αλλά είναι ακριβώς το ίδιο θέμα. Το ίδιο θέμα, το ξέρω. Λοιπόν, θα πάμε και στο 3 να τα πούμε. Γιατί... Κυρία Πατρινού. Θέλω να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κ. Δήμαρχος ότι το ζήτημα του συγκεκριμένου νομοσχεδίου και το πρόβλημα του για τα ελληνικά πάντοτε δεδομένα είναι ότι, όπως είπε και ο συνάδελφος ο κ. Κονδύλης, έρχεται ουσιαστικά η Ελλάδα να συμμορφωθεί με κοινοτικές οδηγίες. Οι κοινοτικές οδηγίες, οι οποίες θέτουν τέτοιες απλοποιήσεις, δεν έχουν μέσα στο μυαλό τους την πολυνομία και την πολυπλοκότητα, ειδικά του χωροταξικού σχεδιασμού και κάθε άλλη λειτουργία στην οποία έχει το ελληνικό κράτος. Θα ήταν διαφορετικό αν είχαμε αναδιαρθρώσει τα νομοθετήματα για τις χρήσεις κτλ. Και πάνω σε αυτά που θα ήταν όλα ξεκάθαρα, ερχόμαστε να απλοποιήσουμε μια διαδικασία η οποία δεν θα εγκυμονούσε κινδύνους για την ποιότητα ζωής. Όταν όμως όλα τα υπόλοιπα και όλες τις ουσιαστικές διατάξεις είναι ένα μπάχαλο, και νομίζω ότι το βλέπουμε σε κάθε συνεδρίαση του σώματός μας, αυτή στην παρούσα φάση μια τέτοια υπεραπλούστευση πράγματι δεν λαμβάνει υπόψη τους παραδοσιακούς οικισμούς και τα παραδοσιακά τμήματα των πόλεων, αλλά ουσιαστικά έρχεται και ρίχνει μια βαρύτατη ευθύνη σε έναν υπάλληλο ο οποίος έχει συγκεκριμένες γνώσεις, και αυτές είναι πολυτεχνείου, μηχανικού κτλ. Που προϋποθέτει όμως και ένα πτυχίο νομικής και ένα πτυχίο συγκοινωνιολόγου και ειδικότητες δηλαδή και ερμηνείες δύσκολων και αλληλοκαλυπτόμενων διατάξεων. Άρα πιστεύω ότι το ένα θέμα στην πραγματικότητα δεν έχει σχέση με το άλλο, στο μέτρο που ερχόμαστε να αντιμετωπίσουμε και σε πολιτικό επίπεδο μια επικείμενη ρύθμιση και πρέπει να, εγώ τουλάχιστον, να το ψηφίσω. Ψήφισμα. Για το ψήφισμα τώρα. Θα ήθελα να πω στους συναδέλφους που τυχόν γύρουν αντιρρήσεις ότι δεν είναι μόνο η Νησιά, είναι και η Ερυθρέα και η Εκάλη, όπου εάν δεν ληφθούν πράγματα υπόψη και είναι από εδώ και πέρα όλα ελεύθερα, τίποτα δεν αποκλείεται να ανατραπούν και τα υπάρχουσες καταστάσεις. Ναι, κύριε Πρόεδρε, δεν θα ζητήσω το λόγο εάν η κατάθεση της άποψής μου δεν δημιουργούσε τόσο συσσωρευμένα σχόλια. Καλέσαμε το δικαίωμα να ζητήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Είμαι υπέρμαχος της άποψης ότι για να νομοθετήσουμε σωστά και για να εκφράσουμε μια πραγματικά εμπεριστατωμένη γνώμη πρέπει να έχουμε υπόψη μας όλα τα δεδομένα. Δεν πιστεύω ότι όλοι αυτοί που επιχειρηματολογούν ενάντια στην επικείμενη παρέμβαση που πρόκειται να γίνει, ότι ευαγγελίζονται το καθεστώς το οποίο έχουμε, επαναλαμβάνω, είναι το καλύτερο. Ένα είναι το κρατούμενο αυτό. Δεύτερον, δεν θα συμφωνήσω με τη μορφή που μου απίθυνε ο κ. Δήμαρχος, ότι εγώ ευλογώ κάθε τι που προέρχεται από μια κυβέρνηση στην οποία μπορεί εγώ ή κάποιος άλλος να έχει θετική ή αρνητική στάση. Δεν τοποθετούμε με βάση αυτό στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ποτέ.
Τρίτον, θεωρώ και εμπιστεύομαι την επιστημονική γνώση και τις διαδικασίες. Εγώ επαναλαμβάνω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν θεωρώ ότι καταργείται μέσα από αυτή τη διαδικασία. Έχει την πλήρη και αποκλειστική αρμοδιότητα να θεσμοθετήσει, να προτείνει χρήσεις γης στο γενικό πολεοδομικό σχεδιασμό, να τους τροποποιήσει, να τους αλλάξει, να τους μετατρέψει με τις διαδικασίες συγκεκριμένες. Απλούστατα κάποιοι πρέπει να έχουν ένας την αρμοδιότητα και την ευθύνη να εφαρμόσει αυτή την νομοθεσία. Αν δεν εφαρμόζει σωστά, υπάρχει το νομικό σκέλος το οποίο μπορεί να αντιμετωπιστεί μέσα από αυτή τη διαδικασία. Υπάρχουν ατέλειες οι οποίες, όπως είναι ο κ. Δήμαρχος ανέφερε, συγκεκριμένα την σιωπηρή αντιοδότηση, αν δεν απαντηθεί εντός 10 ημερών. Αυτό είναι όμως διαδικαστικό. Θα μπορούσε να γίνει αντί για 10 ημέρες να πάει ένα μήνα, να εκμεταλλευτεί. Συμφωνώ ότι είναι ένας κίνδυνος αυτός ο οποίος πρέπει να διορθωθεί. Αλλά άλλο να κατακεραυνώνουμε μία ρύθμιση η οποία πάει να διορθώσει κάτι που είναι στραβό, και το βλέπουμε όλοι ότι είναι στραβό, η κυρία Πατρινού να μας πει τι έχει ακούσει σαν νομική σύμβουλος όταν έχει γνωματεύσει και πόσες εισηγήσεις με την επιστημονική κατάρτιση που διαθέτει σε γραμμές στο Δημοτικό Συμβούλιο. Λοιπόν, εγώ λέω λοιπόν ότι είναι βιαστικό κάτι τέτοιο να κατακεραυνώνουμε μία παρέμβαση την οποία εγώ θεωρώ ότι πρέπει να γίνει και γι' αυτό θα ψηφίσω παρά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έρχεται το θέμα μας. Ψηφίζουμε. Υπάρχει η αρνητική ψήφος του κανένα. Λευκό εγώ. Ο κύριος Μούτος.